Θα ήθελα τα όσα θα σας παρουσιάσω να τα κρίνετε με αυτά τα δύο κριτήρια κυρίως. Θα μου επιτρέψει ο πρόεδρος του Εμπορικού Επιμελητηρίου να διαφωνήσω με το ότι αυτή η κρίση είναι σαν μία από άλλες που περάσαμε και τις ξεπεράσαμε. Διαφωνώ με τα λόγου. Δεν περάσαμε οικονομικές χρεοκοπίες, ναι, κάποιες πολύ συγκεκριμένες στην ιστορία του ελλαδικού κράτους. Ποτέ δεν περάσαμε τέτοια αναξιοπιστία στον διεθνή χώρο, τέτοιο εξευτελισμό του ελληνικού ονόματος. Αυτό συνιστά κρίση μοναδική και έχει πάρα πολύ κέρυες πρακτικές συνέπειες. Αυτό στο οποίο ήθελα να επιμείνω είναι ότι υπάρχει μια κεντρική λογική πρόταση που θα με επιτρέψετε να την υπερασπίσω. Η λογική αυτή πρόταση λέει ότι οι δημιουργοί της κρίσης δεν μπορούν να μας σώσουν από την κρίση. Είναι στοιχειώδης λογική. Οι άνθρωποι οι οποίοι εγκλημάτισαν επί δεκαετίες στο δημόσιο βίο, οι άνθρωποι οι οποίοι μετέβαλαν το κράτος σε κομματικό φέουδο για την εξυπηρέτηση της εκλογικής τους πελατείας, αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να μας σώσουν από την κρίση. Αυτό πρέπει να μας γίνει βεβαιότητα. Θα μου επιτρέψει ο κ. Ανδριανόπουλος να διαρωτηθώ εάν μπορούμε και πρέπει να κάνουμε, κυρίως με την οπτική των οικονομολόγων, τη διάκριση ανάμεσα στο μεγεθυμένο κράτος, στη μεγέθυνση του δημόσιου τομέα και στο κομματικό κράτος, δηλαδή στη μεταβολή του κράτους σε κομματικό φέουδο. Η μεταβολή του κράτους σε κομματικό φέουδο προκάλεσε τις οικονομικές επιπτώσεις τις οποίες σήμερα ζούμε. Τον αλόγιστο δανεισμό για την εξυπηρέτηση, για το χάιδεμα της εκλογικής πελατείας. Σήμερα φορολογείται ο μισθός και η σύνταξη, που δεν νομίζω ότι αυτά τα χρήματα κυκλοφορούν προκλητικά στην αγορά και σκανδαλίζουν τους Ευρωπαίους εταίρους μας και τη διεθνή κοινή γνώμη. Αυτό το οποίο σκανδαλίζει και αυτό το οποίο αποτελεί το μέγα πρόβλημα της ελληνικής κοινωνίας είναι το κομματικό χρήμα. Το χρήμα το οποίο διαγωνίστηκε από τον κρατικό κορβανά. Δεν μπορούμε να περιμένουμε από τους ανθρώπους που διαγούμισαν τον κρατικό κορβανά να αποκαταστήσουν τη ζημιά τους μόνοι τους. Δεν μπορούμε να βγούμε, και σε αυτό συμφωνώ που ελέγχθη προηγουμένως, δεν μπορούμε να βγούμε από οικονομική κρίση εάν δεν αυξηθεί η παραγωγικότητα, δηλαδή η δημιουργικότητα του πολίτη, του κάθε Έλληνα. Πώς θα αυξηθεί η δημιουργικότητα και η παραγωγικότητα? Με κηρύγματα, με ευχολόγια, με παροτρύνσεις ψυχολογικού τύπου? Εδώ σε αυτόν τον τόπο έγινε από το 1981 ένα κοινωνικό έγκλημα. Καταργήθηκε κάθε αξιολόγηση της εργασίας. Δεν υπάρχει πια ιεράρχηση μεταξύ και διάκριση, διαφοροποίηση μεταξύ ποιοτήτων. Αμείβεται και μεταχειριζόμαστε το ίδιο τον εργατικό και το ράθιμο, τον ικανό και τον ανίκανο, τον τίμιο και τον φαύλο. Δεν υπάρχουν θεσμοί πια. Καταργήθηκαν οι θεσμοί της αξιοκρατίας, όπως λέμε, του στοιχειώδους ελέγχου. Δεν υπάρχει έλεγχος ποιότητας. Αναποδίδεις στη δουλειά ή δεν αποδίδεις. Με αυτούς τους όρους, γιατί να αναπτυχθεί η δημιουργικότητα? Ποιος ενδιαφέρεται να είναι πιο δημιουργικός όταν ξέρει ότι θα κερδίσει τις ίδιες αμοιβές που τις κερδίζει και ο σφάλος? Λέει σήμερα πολύ ωραία στην Καθημερινή ο Παπαχελάς ότι στο ελληνικό κράτος το να πας στην εφορία ή στην πολεοδομία χωρίς φάκελο είναι σαν να πηγαίνεις στην εκκλησιά και δεν βάζεις κερί. Είναι πάρα πολύ ρεαλιστική εικόνα. Η διαφθορά όμως δεν είναι ηθικό θέμα. Πάλι κηρύγματα στον καθένα χωριστά, ο καθένας μας γίνει τίμιος. Μια κοινωνία δεν προχωράει με ηθικολογίες. Μια κοινωνία έχει ένα όπλο για να βγει από την κρίση και για να προχωρήσει: τους θεσμούς. Μόνον εάν αποκατασταθούν θεσμοί ελέγχου, μόνο αν αποκατασταθεί η ιεραρχία στον δημόσιο τομέα,
μόνο εάν αντί του κομματικού κράτους αντιταχθεί ένα κοινωνικό κράτος, που είναι ο κανονικός ρόλος του κράτους, να υπηρετεί τον πολίτη. Και βλέπετε, δυστυχώς, επιτρέψτε μου να το πω αυτό, δεν υπάρχει μα έστω ένα κόμμα της λεγόμενης αριστεράς, το οποίο να κόπτεται γι' αυτό ακριβώς το κοινωνικό κράτος, το οποίο να πηγαίνει το πρωί στα παραρτήματα του ΙΚΑ και να δίνει μάχη για τη γριούλα την ανήμπορη, για το γέρο που δεν μπορεί να μιλήσει. Κανείς. Όλοι υποστηρίζουν συντεχνίες και λέγονται αριστεροί. Μιλάνε για συντεχνίες οργανωμένες, εκβιαστικές, γκαγκστερικές. Τι μπορεί να γίνει? Νομίζω ότι εάν συμφωνήσουμε στη λογική βάση ότι όσοι δημιούργησαν αυτή την καταστροφή δεν έχουμε συνείδηση ακόμα. Γι' αυτό και βλέπετε, μαζευόμαστε εδώ, λέμε ωραίες κουβέντες, θα συζητήσουμε, πρωτού μπούμε μαζί τους, από τα κανάλια μια δηλωσούλα. Εδώ ο τόπος καταραίει. Η οικονομία έχει χρεοκοπήσει. Το πολιτικό σύστημα έχει καταρρεύσει. Η κοινωνία έχει διαλυθεί και είναι και τρομοκρατημένη. Και εμείς πρέπει να κάνουμε δηλωσούλα στο μηνόταυρο του τηλεθεάματος που τρώει κάθε μέρα ανθρώπους. Τι μπορεί να γίνει? Εάν συμφωνήσουμε ότι δεν μπορεί οι υπεύθυνοι να είναι και διαχειριστές της κρίσης, πρέπει να σκεφτούμε λύση διαχείρισης των κοινών από ανθρώπους που δεν έχουν καμία σχέση μέχρι τώρα με το διεφθαρμένο, χρεοκοπημένο και ανίκανο πολιτικό σύστημα. Θα μου πείτε ιδεολογείς, λες ιδεολογήματα. Πώς θα γίνει αυτό? Δεν ξέρω. Επέμεινα προηγουμένως ότι έχουμε θεσμούς. Ο μόνος θεσμός που μας απομένει εκτός των κομμάτων υποτίθεται ότι είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Να καλέσει συνταγματολόγους και να μελετήσει λύση. Να γίνει κυβέρνηση προσωπικότητων, θα την πούμε, δεν ξέρω πώς θα την πούμε, αλλά μια κυβέρνηση η οποία θα έχει στόχο να προκηρύξει συντακτική συνέλευση για να αλλάξει το σύνταγμα αυτής της χώρας. Να μην το κατασκευάσουν τα κόμματα πάλι το σύνταγμα, όπως το σύνταγμα του 85 της πρωθυπουργοκρατίας. Η Ελλάδα να είναι φέουδο των κομμάτων. Η Ελλάδα έχει ένα πρόβλημα, ότι είναι υπόδουλη στην κομματοκρατία. Εάν δεν απελευθερωθούμε από την κομματοκρατία, ελπίδα εξόδου από την κρίση δεν υπάρχει. Είμαστε τελειωμένοι. Το ερώτημα θα είναι στην επόμενη φάση της κρίσης, όταν θα αρχίσουμε να σπάμε σούπερ μάρκετ και να σκοτώνουμε ανθρώπους στον δρόμο για 20 ευρώ, τότε ποιο γκρουπούσκουλο θα βρεθεί να πάρει στα χέρια του την εξουσία και να διαχειριστεί τα κοινά. Για να το προλάβουμε αυτό δεν έχουμε άλλο μέσο παρά μόνο μια κυβέρνηση η οποία να αγνοήσει, να βάλει στην άκρη οποιονδήποτε είχε την παραμικρή σχέση με το πολιτικό σύστημα τα τελευταία 30 χρόνια. Αυτή είναι η μόνη ελπίδα που μπορώ να δω μέσα στο σημερινό τοπίο και νομίζω ότι αρκούν αυτά για να προχωρήσει η συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιανναρά. Το θέμα είναι βέβαια αυτοί εμείς που θα τα κάνουμε όλα αυτά και θα τα αλλάξουν, πώς θα συγκροτηθούμε κάποια στιγμή. Αυτοί εμείς, λέω, που είπε ο κύριος Γιανναράς, πρέπει να τα κάνουμε όλα αυτά, πώς θα συγκροτηθούμε σε μια συλλογικότητα για να τα κάνουμε, διότι ο καθένας από μόνος του μπορεί να τα επιθυμεί, να συμφωνεί. Το ζήτημα είναι πώς συγκροτείται μια συλλογικότητα, μια κοινωνική δύναμη που θα κατευθύνει τα πράγματα προς την κατεύθυνση που είπε ο κύριος Γιανναράς. Και δεν προτείνει μόνο αυτό, ίσως λόγω χρόνου το περιόρισε, προτείνει και μια ριζική αλλαγή στην παιδεία ο κύριος Γιανναράς, που είναι αυτή που βάζει τάξη στο χάος, γιατί το σύστημα πλέον είναι χαοτικό.